Παρανάσα και το έχει. Καλησπέρα, είμαι ο Δημήτρης. Καλώς ήρθες στο πρώτο MTV Cool Wave Challenges. Σίγουρα έχουν υπάρξει στιγμές στη ζωή σου που έχεις νιώσει έτσι λίγο διστακτικός, ότι δεν μπορείς να τα καταφέρεις. Μην ανησυχείς, τότε απλά χρειάζεσαι μία Halls. Να πάρεις μια βαθιά ανάσα και να νιώσεις τη δύναμη ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Συνεντεύξεις από αγαπημένους καλλιτέχνες, βίντεο και ρεπορτάζ, καθώς επίσης και ιστορίες με καθημερινούς ανθρώπους. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Ο σημερινός μας guest είναι ένας ηθοποιός, ο οποίος σίγουρα θα μας απασχολήσει τους επόμενους μήνες, καθώς έχει ήδη ολοκληρώσει ούτε μία, ούτε δύο, αλλά 4 ταινίες. Είναι έτσι μια ιδιαίτερη φυσιογνωμία, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ταυτιστεί με ρόλους όπως αυτόν του σκληρού και του ασυμβίβαστου, γενικά πολύ ταλαντούχος και με μια φιλοσοφία ζωής που λέει ότι όταν πέσεις 6 φορές οφείλεις να σηκωθείς 7. Σίγουρα είναι ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη εκπομπή. Πολύ καλά κατάλαβες λοιπόν, είναι ο Γιάννης Στάνκογλου, τον συναντήσαμε και μας είπε πολλά και ενδιαφέροντα. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα. Ήθελα να σε ευχαριστήσω καταρχάς που βρίσκεσαι στο πρώτο MTV Cool Wave Challenges, που δέχτηκες την πρόσκλησή μας. Εγώ ευχαριστώ ότι δέχτηκα, γιατί άκουσα ότι είναι και η πρώτη σας και ξέρεις, θέλω να δοκιμάσω τα standards μου, ας πούμε, αν είμαι γουρλής ή όχι. Το μότο της εκπομπής μας είναι πάρε ανάσα και το έχεις. Εσύ γενικά στη ζωή σου έχουν έρθει στιγμές που έχει χρειαστεί να πάρεις έτσι μια βαθιά ανάσα και να πεις φύγαμε, πάμε να το κάνουμε? Ναι, βέβαια, πολλά πράγματα έχουν συμβεί κατά αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, η ανάσα ίσον ρίσκο με κάποιον τρόπο. Ναι, ακριβώς. Αν και εγώ πιστεύω ότι ξέρεις, πρέπει να γυμνάζεις έτσι λίγο τις ανάσες σου. Θέλω να πω να κάνεις έτσι μικροανασούλες, να γυμνάζεις το διάφραγμά σου, να γυμνάζεις το μυαλό σου, να γυμνάζεις το σώμα σου γενικά. Από εκεί και πέρα, για να μπορείς να. Για να πάρεις τη μεγάλη ανάσα. Να πάρεις τη μεγάλη ανάσα. Ακριβώς. Τώρα μεγάλες ανάσες έχω πάρει και είναι και αρκετές νομίζω στη ζωή μου. Αν θες να σου πω έτσι μία ανάσα η οποία κάπως μου άλλαξε τη ζωή μου ή τέλος πάντων ήταν ένα ρίσκο το οποίο δεν ήξερα τι μου ξημερώνει, ξέρεις, ένα τέτοιο πράγμα. Ήταν το ότι έφυγα για τη Νέα Υόρκη μόλις είχα τελειώσει τη σχολή, την δραματική σχολή, χωρίς να ξέρω τι θα βρω στη Νέα Υόρκη, δεν είχα ξαναπάει ποτέ. Αλλά ερωτευμένος τότε, ρίσκαρα και είπα: «Οκ, πάμε». Αν δεν έχεις μια ισορροπημένη ζωή, αν δεν ζήσεις λίγο με πάθος, με δύναμη, είτε τον έρωτα, είτε τη σχέση σου με τους φίλους σου, είτε αυτό που σου έρχεται και σου δίνεται απ' έξω, πιστεύω λίγο ότι τα κάνεις τα πράγματα αντεμή και δεν θέλω καθόλου να κάνω πράγματα αντεμή. Προσπαθώ δηλαδή όσο γίνεται να τα κάνω με τη δύναμη και έτσι την ουσία που μπορώ, όσο μπορώ πιο δυνατά. Γενικά μας είπες ότι σου αρέσει τη ζωή σου να κινείσαι στα άκρα. Από ό,τι έχω δει όμως, από όσοι όλοι γνωρίζουμε, και οι ρόλοι που έχεις παίξει είναι πάρα πολύ στα άκρα. Μπορεί να το παίζεις στα άκρα, αλλά έχεις μια ασφάλεια όταν κάνεις ένα ρόλο. Αλλά στη ζωή σου, όταν ας πούμε ρισκάρεις με κάποιο τρόπο ή τέλος πάντων σου αρέσει να κινείσαι στα άκρα, κατά τη γνώμη μου είναι ωραίο να κινείσαι στα άκρα, απλώς το θέμα είναι να έχεις δημιουργήσει από πριν ένα δίχτυ ασφαλείας. Υπάρχει κάτι που σου έχει μείνει έτσι αποθυμένο που θα ήθελες να κάνεις ή που έχεις ήδη κανονίσει να κάνεις? Έχω πει στον εαυτό μου ότι μέχρι να μεγαλώσει και λίγο ακόμα η κόρη μου ότι θα έχω κάνει τα πρώτα βήματα στο να προσπαθήσω να παίξω κιθάρα. Οπότε η ευκαιρία είναι να πάρεις μια Halls, να πάρεις μια βαθιά ανάσα για να πεις φύγαμε, το έχουμε. Πάμε να κάνουμε μαθήματα κιθάρας. Να σας πω το 88 που είχα πάει στη συναυλία των Cure, νομίζω ήταν το 88, μπορεί και 89, δεν είμαι σίγουρος, ήταν στη Νέα Φιλαδέλφια. Είχα πάει λοιπόν με μαύρα ρούχα, ξέρεις, μπλούζα του Robert Smith. Έχεις ντυθεί αντίστοιχα, έχεις ντυθεί στα μαύρα. Ναι, ήμουνα έτσι, είχα τσουλούφια, ήμουνα στη New Wave τότε, ας πούμε, creepers, παπούτσια κτλ. Φορούσα μια πουκαμίσα μέχρι το γόνατο κατακόκκινη και τραγουδούσε, ας πούμε, ο Robert Smith και κάποια στιγμή έβγαλα την πουκαμίσα και την πέταξα μπροστά και την πέταξα στη σκηνή πάνω. Την πήρε ο Robert Smith, φόρεσε και είπε ένα τραγούδι με το πουκάμισό μου. Μετά την έβγαλε και την ακούμπησε στα drums. Και ξέρεις, ήταν αυτό για μένα τότε, ας πούμε, σε ηλικία 16 χρονών. Τεράστια τιμή. Ήταν απίστευτο. Το έλεγες για 5 χρόνια μετά στο σχολείο. Φόρεσε το πουκάμισο και είπε αυτό το τραγούδι. Έχεις κάνει κάποιο σπορ στη θάλασσα, έτσι, κάτι το οποίο
Εκτός από αυτό που βουτάς και λες έτσι μες στο κρύο, είναι μια πρόκληση για μένα. Κοίταξε, κάνω scuba diving. Το ξεκίνησα να το κάνω γιατί χρειαζόταν σε μια ταινία να βουτήξω. Να υποδηθώ ένα deep diver βασικά. Οπότε έκανα κάποια μαθήματα. Βούτυξα και στην Αλάσκα, στο Βερίκιο Πορθμό τότε. Αυτό κάνει κασκαντέρ. Αυτό ήταν πρόκληση. Βέβαια στην αρχή ήμουν πάρα πολύ φοβισμένος γιατί δεν ήξερες τι είναι από κάτω. We are going above the 65th parallel, near to Diomede Islands. From the moment that trip began, I often think that I am dreaming. Να σε ευχαριστήσουμε, Γιάννη. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζω να πάτε καλά, να έχετε έτσι αυτό που πάμε και στην αρχή, ένα δροσερό καλοκαίρι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Καλή αρχή. Ήξερες ότι σύμφωνα με έρευνες, το πιο συχνό και επαναλαμβανόμενο όνειρο ενός ανθρώπου είναι ότι μπορεί να πετάξει? Αναρωτήθηκες ποτέ, όπως και εμείς, πώς νιώθουν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται στο κενό και έχουν αψηφίσει τη βαρύτητα? Τότε σίγουρα το επόμενο βίντεο θα σε καθυλώσει. Skydiving λοιπόν, εναέριες δραστηριότητες από ανθρώπους που το ήθελαν πολύ, πήραν μια βαθιά ανάσα και το τόλμησαν. Like a startling sign that fate had finally found me, and your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean, let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies across this new divide. Δεν νοείται, πιστεύω, να αγαπάς τη μόδα και το στυλ και να μην γνωρίζεις τη Χρύσα Οικονομοπούλου. Η Χρύσα έχει δημιουργήσει εδώ και 1,5 χρόνο ένα από τα πιο δημοφιλή fashion blogs σε όλη την Ελλάδα και η ιστορία της είναι πραγματικά κινηματογραφική. Ένα πρωί λοιπόν αποφάσισε να αφήσει πίσω την παλιά της τη δουλειά και να ασχοληθεί με ένα χώρο, όπως είναι αυτός του διαδικτύου, με τον οποίο δεν είχε καμία εμπειρία. Όπως όμως συμβαίνει τις περισσότερες φορές με τα πράγματα τα οποία απαιτούν χρόνο αλλά είναι και όμορφα, χρειάζονται ανθρώπους που πραγματικά το ζουν. Λέτε πιο πριν να έχει δοκιμάσει μια whole school wave? Look good, baby. But don't go over that thing you looking too good. Λοιπόν, Χρύσα, χαίρετε. Γεια σας. Τι γίνεται? Μια χαρά. Το βλέπω. Ευχαριστώ. Το παίρνω ως κομπλιμέντο αυτό, το βλέπεις. Για πες μας λίγο, πώς ήταν να αφήσεις έτσι ουσιαστικά μια σίγουρη, σε εισαγωγικά, δουλειά και να πας σε ένα κομμάτι το οποίο δεν το γνώριζες καθόλου και ήταν κάτι εντελώς καινούργιο, σαν όπως είναι το blogging, ας πούμε? Το σκέφτηκα σαν ότι να κάνω κάτι που μου αρέσει εμένα εντελώς. Που είμαι εγώ, που θα το έκανα ακόμη και να μην έβγαζα μία κτλ. Κάτι που μου αρέσει. Ως απασχόληση ξεκίνησε. Εσύ δηλαδή θα πρότεινες στον κόσμο να κάνει και να ασχοληθεί με πράγματα, αυτό το κίνημα ουσιαστικά που επικρατεί, το DIY, το do it yourself ουσιαστικά? Νομίζω πλέον είναι μονόδρομος. Ως fashion blogger, Μάλιστα. από ό,τι γνωρίζω, επηρεάζεται πάρα πολύ τη στάση της μόδας. Κυρίως στο εξωτερικό. Κυρίως στο εξωτερικό. Ναι, στο εξωτερικό κατά πολύ. Και από ό,τι γνωρίζω, καλούν και πάρα πολλούς fashion bloggers και σε catwalks και σε φωτογραφίσεις για να καλύπτουν τα... Θα σου πω γιατί. Γιατί οι σχεδιαστές είδαν στις fashion bloggers ανθρώπους που φέρναν τη μόδα ρε παιδί μου στο πεζοδρόμιο, που λέμε. Μέχρι τότε αυτοί ήταν εγκλωβισμένοι στις πελάτησές τους που ήταν πλούσιες και διάσημες κτλ. Αλλά αυτές με μια καινούργια δημιουργικότητα πήραν κομμάτια, τα συνδύασαν με κάτι φτηνό, με κάτι που δεν το περίμενε ο άλλος και την κάνανε πιο δημοκρατική. Έχει έρισμα δηλαδή αυτό. Άρα ουσιαστικά μπορούμε να το
μεταφέρουμε ότι αυτό είναι και μια πρόκληση και για τους σχεδιαστές. Εννοείται. Να έχουν fashion bloggers οι οποίοι εκφράζουν τη γνώμη τους. Άντρας που παρατήρησε αυτό, Πες μου. δεν θα τον παντρευτείτε, πιστεύω. Λοιπόν, θεωρείς ότι οι Ελληνίδες δίνονται σωστά, κάνουν κάποια λάθη? Ναι, θα σου πω, το μεγαλύτερο λάθος των Ελληνίδων είναι ότι επειδή γνώρισαν τη μόδα από τα περιοδικά χωρίς να προλάβουν να την αποσυνδέσουν από τις celebrities τις Ελληνίδες, Ναι. δεν μπορούν, το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν είναι ότι δεν μπορούν να ξεκολλήσουν από αυτή την αισθητική της πίστας, ρε παιδί μου. Εννοείς ότι έχουν σαν εικόνα, σαν πρότυπα δηλαδή. Έχουν συνδέσει λανθασμένα εντελώς τη μόδα με τραγουδίστρες, με παρουσιάστρες, με ηθοποιούς κτλ. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν εξαιρέσεις, όπως η Μαρία Ναυτιώτου. He walks away, the sun goes down, he takes the day, but I'm grown, and in your grave, in this blue shade, my tears dry on their own. Μια συμβουλή ήθελα να μου πεις που θα έδινες σε έναν που ήθελε να ξεκινήσει τώρα το δικό του fashion blog. Μάλιστα, όχι fashion blog. Θεωρώ ότι τον καθένα που θέλει να γράψει θα τον συμβούλευα να μην αυτολογοκρίνεται. Και ειδικά για τα fashion blogs θα συμβούλευα να μην γράφουν πράγματα έχοντας σε μέρος του μυαλού τους μια πρόσκληση για ένα event, ένα δωράκι διαφημιστικό που θα πάρουν free. Ανταλλακτικά ουσιαστικά. Ναι. Με ενοχλεί αυτό. Θα σε ευχαριστήσουμε λοιπόν. Εγώ ευχαριστώ, μην το συζητάς. Ήταν τρομερή εμπειρία. Καταπληκτική. Ελπίζω να μην μας πιάσει το στόμα σου, γιατί από ό,τι κατάλαβα τους Έλληνες δεν μας ίσχυε πολύ έτσι, εκτίμηση. Μιλάω πάντα για εξαιρέσεις, γιατί δεν το καταλάβατε αυτό. Ήθελα να το τονίσω. Ελπίζω να ανήκουμε σε αυτές και να μην μας. Δεν το συζητάμε. Θα κοιτάξω το επόμενο άρθρο. Μην έχω εσένα, Ελπίζω να μην είμαι μέσα. Μόνο με καλά λόγια. Δεσμεύομαι στους συνεργάτες, έτσι κάνω. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ. Φιλιά πολλά. Πάμε τώρα σε κάτι περισσότερο global. Η Michelle Pfeiffer ήξερε πάντα να κλέβει τις εντυπώσεις. Είτε τραγουδώντας πάνω στο πιάνο το Making Whoopi, είτε φορώντας τη γνωστή σε όλους μας δερμάτινη στολή ως Catwoman, ήξερε ότι μια γενιά αγοριών δεν θα ήταν ποτέ πάλι η ίδια. Ανάμεσά τους και εγώ. Από τότε βέβαια έχουν περάσει πολλά χρόνια, η ίδια έχει φτάσει 54 ετών, αλλά παραμένει το ίδιο πανέμορφη. Στο τελευταίο της φιλμ Dark Shadows και στο ρόλο της Elizabeth Collins, δεν ήταν ανάμεσα στις υποψήφιες για το ρόλο αυτό. Έτσι, η ίδια αποφάσισε να πάρει τηλέφωνο τον Tim Burton, το σκηνοθέτη της ταινίας, με τον οποίο είχε 20 ολόκληρα χρόνια να μιλήσει και αυτό προτάθηκε. Δίστασε στην αρχή, όμως πήρε μια βαθιά ανάσα και απέδειξε σε όλους μας ότι το έχει. I am Barnabas Collins. I completely understand why you would pick up the phone and go, Tim, need to be in this. Yeah, it was pretty shameless though. I'm actually embarrassed to admit that I did it, but I came so close to not getting the part in Batman with him to play Catwoman, and only because Annette Bening fell out of it. And I thought, you know, I'm not going to let that happen this time. Just legends, really. 2 centuries ago, a witch turned him into a vampire. I think also because I happen to be working with a mutual friend of ours, and she kept really pushing me to call him, and anyway, so I finally did, and I was, of course, apologizing the whole time I was talking to him. And assuring him that he really didn't need to cast me, but I just wanted him to know that I was interested. And then a long time went by. At least a year went by, and I didn't hear anything. That's got to be kind of aggravating. Well, I just thought, okay, you know, that was embarrassing, and it's okay, you know, and then yeah, no, they called me. I was surprised. Barnabas, you're on fire. Παρατήρησες το σήμα της εκπομπής, σωστά. Λάτρεψες το σήμα της εκπομπής, σωστά. Αν θες λοιπόν να δεις όλα όσα συνέβησαν εκείνο το καυτό απόγευμα που για πρώτη φορά δοκίμασα να κάνω ραπέλ, δεν έχεις παρά να παρακολουθήσεις το βίντεο που ακολουθεί. Λοιπόν, μάθημα πρώτο. Πώς χρησιμοποιούμε τα υλικά. Βάζω και τα γαντάκια, Το ένα γάτι το δεξί. Αριστερός ή δεξί. Δεξής. Το δεξί. Οκ. Πάμε. Άρα θα έρθει από εδώ. Έτσι. Περνάω από κάτω, Έτσι. εδώ. Ωραία. Και χρακ. κλειδώνει. Κλειδώνουμε. Ωραία. Αυτό το βάζεις στη ζώνη σου. Να το περνάω εδώ. Έτσι, για γύρνα.
Σε αυτό εδώ το πράσινο. Σε αυτό, ναι, αυτό ονομάζεται κεντρικός ημάντας. Ωραία. Βάζεις το βάρος σου. Βάρος πίσω. Και περιμένεις να κατέβω εκεί κάτω. Α, θα με πιάσεις δηλαδή. Για να σε πιάσω. Εντάξει. Θα με πιάσεις, δάσκαλε. Βέβαια, σε κρατάω. Πάμε. Είμαι σίγουρος Μόνος. γι' αυτό. Μια κουβέντα είναι αυτή. Έτσι μικρά βηματάκια. Θα σου το ξαναπώ, αλλά μια κουβέντα είναι, ναι. Γιατί δεν έρχεσαι από δεξιά που είναι πιο ομαλά. Το βλέπω λίγο πιο γκρέμι από εδώ, να ξέρεις. Έτσι. Πρόσεχε, είπαμε το σκηνή πώς πηγαίνει το σώμα σου. Εσύ θα το κουμαντάρεις. Πώς το βλέπεις? Νομίζω ότι αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Αρχίζω και πατάω λίγο κάπου, Έτσι. Φτάσαμε, ρε. Οκ. Τώρα το. Εκπαίδευση τέλος. Ώρα και για λίγο δράση. Yeah, baby. Λοιπόν, ήταν μια μοναδική εμπειρία. Πιστεύω ότι τα καταφέραμε και το αποτέλεσμα ήταν αρκετά ικανοποιητικό. Εγώ έχω να συμβουλέψω όσους θέλουν να το κάνουν να το κάνουν. Είναι πραγματικά ωραίο γιατί είσαι μέσα στη φύση, αρχικά. Και κατά δεύτερον, όταν το κάνουν, πάντα να φοράτε κράνος. Μην ξεχάσετε αύριο, 15 Ιουνίου, να έρθετε στο The Mall Athens μετά τις 6, όπου εκεί θα συναντήσετε την ομάδα της Halls και εμένα, να διαγωνιστείτε στις διάφορες προκλήσεις που έχει ετοιμάσει για εσάς και να κερδίσετε βέβαια απίθανα δώρα που κόβουν την ανάσα. Κάπου εδώ το MTV Cool Wave Challenges έφτασε στο τέλος του. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε, το μόνο που χρειάζεται είναι μια Halls, μια βαθιά ανάσα και το έχετε.